Μετανιώνω τη στιγμή που δεν σας σκότωσα εκείνη την ημέρα και τους δύο. Μην κάνεις κάτι που θα το μετανιώσεις. Ας ξεκινήσω λοιπόν πρώτα με σένα. Εσύ! Ναι, εγώ. Δεν το περίμενες, Με πέταξες σαν το σκύλι σε αυτό το ερείπιο, ναι. Εσύ με έμπλεξες όλο αυτό. Μάλλον ξεχνάς εύκολα ότι δεν σε συμφέρει. Εγώ όμως θυμάμαι αλλιώς πως έγιναν τα πράγματα. Για να σου φρεσκάρω λίγο τη μνήμη, λοιπόν. Χάρηκα πάρα πολύ για την Ιφηγένεια. Όλα τα χρωστάμε στον πατέρα σας. Αν μην το ξαναπείτε αυτό, έκανε απλώς τη δουλειά του. Και τώρα που θα γυρίσει η μικρή μας Ιφηγένεια στο σπίτι, θα αναρρώσει γρηγορότερα. Εσείς, εδώ στην Αυστραλία μένετε? Όχι, στην Ελλάδα. Αχ, τη λατρεύω τη χώρα σας. Μακάρι να ξαναδινόταν ευκαιρία στον πατέρα μου να πάει στη χώρα που μεγάλωσε. Εκεί μεγάλωσε ο πατέρας σας. Ναι, τα παιδικά του χρόνια. Μετά ήρθε εδώ στην Αυστραλία για σπουδές και τελικά είναι για πάντα. Και από τότε δεν ξαναπήγε ποτέ στην Ελλάδα. Ποτέ, λόγω φόρτου εργασίας. Εσείς έχετε πάει στην Ελλάδα? Δυστυχώς όχι. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Τότε ευκαιρία είναι να σας φιλοξενήσω στην Ελλάδα. Θα το προτείνω και ελπίζω να δεχτεί. Και φυσικά όλα τα έξοδα πληρωμένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν και ξέρω ότι δεν πρόκειται να έρθει χωρίς κάποιον ιδιαίτερο λόγο. Από τη μία τον καταλαβαίνω, γιατί είμαι και εγώ πολύ εργασιομανής. Αλλά από την άλλη, δεν νομίζετε ότι πρέπει να κάνουμε και κάτι για τον εαυτό μας? Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, αν θέλετε πραγματικά να έρθει στην Ελλάδα, τότε ίσως να υπάρχει ένας τρόπος για να δεχτεί την πρόσκλησή σας. Πείτε μου, είναι το μόνο που μπορώ να κάνω για να ευχαριστήσω τον άνθρωπο που έσωσε τη ζωή της μονάκριβης μου κόρης. Τέλεια. Τότε τι λέτε να οργανώσετε μια βραδιά για να τον τιμήσετε? Δηλαδή? Θα του στείλετε μια πρόσκληση, η οποία θα γράφει πως τον καλείτε σε μια εκδήλωση που κάνετε για να τον τιμήσετε. Μόνο που θα πείτε πως η ιδέα ήταν της μικρής σας κόρης. Έτσι είμαι σίγουρη πως για χάρη της μικρής Ιφηγένειας που της έχει πια τόσα αδυναμία, δεν θα χάσει την ευκαιρία, θα πάρει το πρώτο αεροπλάνο και θα έρθει. Πολύ καλή ιδέα. Αυτό θα κάνω. Μια χάρη θέλω μόνο. Ό,τι θέλετε. Να μην το μάθει ποτέ. Μείνετε ήσυχοι. Αυτό θα είναι το μικρό μας μυστικό. Ό,τι μου ζήτησες το έκανα. Σας έστειλα την πρόσκληση. Έπεισα την κόρη μου να πει ότι είναι δική της ιδέα. Σας κάλυψα όλα τα έξοδα. Μέχρι και αυτοκίνητο σας έστειλα. Όλα για τον πατέρα σου. Αν και περιέργως δεν τον συνάντησα ποτέ. Γιατί άραγε? Εδώ που φτάσαμε ήρθε η ώρα να πέσουνε οι μάσκες. Θα σου λύσω λοιπόν όλες σου τις απορίες. Έτσι. Σαν εκπλήρωση της τελευταίας σου επιθυμίας. Καθήκη. Εσύ σκότωσες την αδελφή μου. Τρελάθηκες. Ο καταραμένος ο καρκίνος τη σκότωσε. Αυτά πες τα στην κόρη σου. Ξέρεις πολύ καλά ότι η ουρανία δεν είχε καρκίνο. Μα τι αηδίες είναι αυτές που λες? Αηδίες. Δες τα αποτελέσματα. Την είχα πάει σε ειδικό παθολόγο κρυφά από σένα. Τίποτα δεν είχε. Εσύ την κατήτησες έτσι. Εσύ την πέθανες. Αλλά δυστυχώς όταν έμαθα την αλήθεια ήταν πολύ αργά και δεν πρόλαβα να σε σταματήσω. Με κατηγορείς άδικα. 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 Ξέρω πολύ καλά ότι από την αρχή είχες βάλει στο μάτι την περιουσία μας και τα κατάφερες. Πήρες αυτό που ήθελες. Σέβομαι τον πόνο σου, αλλά πρόσεχε πως μιλάς. Αν το σεβόσουν, αν το σεβόσουν, δεν θα τη σκότωνες. Φωνιά. Φωνιά. Δολοφόνε. Όλα τα έκανες για την κλινική. Συγγνώμη. Τώρα πια επιβεβαιώθηκα και θα κινήσω γη και ουρανό προκειμένου να σε δω να σαπίζεις στη φυλακή, ρε μπάλι! Μετά από 3 μήνες πέθανε και η θεία μου. Όλα μου φαίνονται μαύρα πια. Προσπάθησα να βρω αποδεικτικά στοιχεία για τις κατηγορίες της θείας μου, αλλά δεν τα κατάφερα. Όμως ήμουν αποφασισμένη να συνεχίσω να ψάχνω μετά από όσα άκουσα. Και η εικόνα της νεκρής μου μητέρας πάνω στο κρεβάτι με το σπασμένο ποτήρι με την πορτοκαλάδα δίπλα της με έκανε να πιστεύω ακόμα πιο πολύ ότι ο θάνατός της δεν οφειλόταν στον καρκίνο.
αλλά σε κάτι άλλο. Τελικά, όταν ήρθαμε στην Ελλάδα για τη δεξίωση, ανακάλυψα τυχαία όλη την αλήθεια. Αν και ήμουν σίγουρη. Κόρη μου, αν διαβάζεις αυτά τα λόγια, σημαίνει ότι έχω φύγει πλέον από τη ζωή. Ξέρω πως δεν σου στάθηκα σαν σωστός πατέρας και έλειπα πολλές φορές από κοντά σου εξαιτίας της δουλειάς. Αλλά όλα τα έκανα για σένα, για να μην σου λείψει τίποτα. Σου ζητάω ένα μεγάλο συγγνώμη, λοιπόν, γι' αυτό και για όσα πρόκειται να σου αποκαλύψω παρακάτω. Γιατί ήρθε η ώρα, παιδί μου, να σου εξομολογηθώ το μεγάλο μυστικό που κουβαλούσα χρόνια τώρα. Μήπως και καταφέρει μια μέρα να αναπαυτεί η ψυχή μου. Η θεία σου η Άσπα είχε δίκιο. Εγώ σου στέρισα τη μητέρα σου. Εγώ τη σκότωσα. Με σκοπό να πάρω στα χέρια μου την κλινική και όλη της την περιουσία. Αλλά εκείνη με ανάγκασε να το κάνω. Γιατί ποτέ της δεν με υποστήριξε και δεν με εμπιστεύτηκε. Μετά τους τελευταίους μας καυγάδες φοβήθηκα ότι θα με χώριζε και θα μου τα έπαιρνε όλα. Κι έτσι αποφάσισα να τη βγάλω από τη μέση. Και όταν η θεία σου η Άσπα ανακάλυψε την αλήθεια για το θάνατό της, έπρεπε να τη σκοτώσω κι αυτή, προκειμένου να μην μου χαλάσει τα σχέδια. Ξέρω πως είμαι ένας παλιάνθρωπος που δεν αξίζει την αγάπη σου. Γι' αυτό δεν σου ζητώ να με συγχωρέσεις. Θέλω μόνο να προσπαθήσεις να με καταλάβεις. Και κυρίως να μου υποσχεθείς ότι δεν θα γίνεις ποτέ σαν εμένα. Αντίο, παιδί μου. Για να προσέξεις τον εαυτό σου. Ο πατέρας σου. Καλησπέρα, Δημήτρη μου. Η Ναταλία είμαι. Ναι, όλα καλά. Απλώς θα ήθελα να μου κάνεις μια χάρη ακόμα. Θέλω να μου στείλεις ένα αυτοκίνητο να έρθουμε μόνοι μας στη δεξίωση. Σε ευχαριστώ πολύ. Α, και κάτι ακόμα. Αυτό που έγινε δεν θα το πεις σε κανέναν. Ευτυχώς που σταμάτησες παραλίγο να τρακάρουν. Γιατί φοβάσαι πως πεθάνεις? Τι είναι αυτά που λες, Ναταλία μου? Όλοι φοβούνται το θάνατο. Τι μου κρύβεις? Τι να σου κρύβω, τι είναι αυτά που μου λες? Μην κρύβεσαι άλλο. Τα ξέρω όλα. Εσύ σκότωσες και τη μάνα μου και τη θεία μου. Δολοφόνε, φωνιά! Τι βλακίες είναι αυτές που λες, παιδί? Βλακίες! Ένας ψυχρός εκτελεστής είσαι. Και όλα αυτά για το χρήμα. Γιατί μου στέρισες τη μάνα μου? Για σένα τα κάνω όλα αυτά, κοριτσάκι μου. Αρκετά! Συγγνώμη για αυτό που θα κάνω, αλλά δεν μου αφήνεις άλλα περιθώρια.
Όπου κι αν πας θα σε βρω. Μπαμπάκα, μπαμπακούλι, πού μου κρύβεσαι? Όπου κι αν πας θα σε βρω. Και τότε... Σε βρήκα. Ναταλία. Νόμιζες θα γλιτώσεις από μένα, Δολοφόνε, φωνιά. Σε παρακαλώ, άκουσε με, σε εγκατεύω. Όχι. Εσύ θα μ' ακούσεις τώρα. Θυμάμαι, ήμουν μικρό κοριτσάκι. Όταν είχα δει εκείνον τον κακό εφιάλτη που ήρθα δίπλα σου και σου είπα φοβάμαι. Και μου είπες... Μαζί μου να μην φοβάσαι τίποτα, αυτό σου είπα. Δεν θέλω ούτε τον ήχο της φωνής σου να ακούω. Ωραία, συγγνώμη, κόρη μου. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Όλα γύρω μου είναι μαύρα. Μαύρα. Όχι, κοριτσάκι μου, λευκά είναι. Η ψυχή σου είναι μαύρη. Η δική σου είναι μαύρη. Δολοφόνε. Ναταλία, σκέψου. Αν με σκοτώσεις θα πας φυλακή. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει τίποτα. Ήρθε η ώρα σου να πληρώσεις, παλιόγερε. Δολοφόνε, φωνιά. Μου σκότωσες τη μάνα. Μου στέρισες τη μάνα μου για χρόνια. Ωραία, ωραία. Άσε με τουλάχιστον να το κάνω μόνος μου. Μην το έχεις βάλει στην ψυχή σου. Ωραία, λοιπόν, κάντο. Κάντο, ρε. Αυτοκτόνο τώρα, εμπρός, μπροστά μου. Κάντο. Ναι, να το κάνω, αλλά... Τώρα. Τι, πώς. Ξέρεις κάτι? Με κούρασες, πατερούλη. Με κούρασες πολύ. Για τη μάνα μου, μαλάκα! Για τη θεία μου καθήκη! Και για τη ζωή που μου κάπησε! Εσύ τον σκότωσες τελικά, Μπίνγκο! Είσαι έξυπνος τελικά. Είσαι τρελή. Και το αυτοκίνητο? Το έκαψα. Και μαζί του κάηκα κι εγώ. Είσαι τρελή. Χρειάζεσαι γιατρό. Με μπλέξες αυτό το παιχνίδι. Και τώρα... Φτάνει. Αρκετά είπες. Και σε αυτό το παιχνίδι που λες, είχες και εσύ βασικό ρόλο. Ήμουν χαμένη. Προχώραγα στο δρόμο σαν ζητιάνα, ώσπου δεν το έβαλα κάτω. Έφτασα εκεί που ήθελα. Σκαρφάλωσα στο μπαλκόνι του ξενοδοχείου. Έσπρωξα την μπαλκονόπορτα που την είχα αφήσει από πριν ανοιχτή και μόλις μπήκα μέσα στο δωμάτιο, ξαφνικά ήρθε κάποιος από πίσω. Μου φόρεσε μια βρώμικη κουκούλα, μ' άρπαξε και με πήγε σε αυτό το απέσιο μέρος. Και δωροδόκησες και το προσωπικό του ξενοδοχείου για να σε βοηθήσει στα βρώμικα σχέδιά σου. Όλα τα έμαθα. Αλήθεια, οι βαλίτσες μας που είναι? Τα θυμάσαι ή κι αυτά είναι της φαντασίας μου? Να σου εξηγήσω. Δεν θέλω. Φτάνει. Με έβαλες να υπογράψω ένα χαρτί για να πάρεις όλη την περιουσία μου, κύριε Δρακόπουλε. Και όλα αυτά για το χρήμα. Τα ίδια σκατά με τον πατέρα μου είσαι κι εσύ. Να ξέρεις εγώ... Σκάσε! Απέτησες από το δικηγόρο σου να με σκοτώσει. Αλλά δεν το έκανε. Γιατί έχει λίγη τσίπα ακόμα επάνω του. Ίσα ίσα με βοήθησε κιόλας. Θεία δίκη, κύριε Δρακόπουλε. Θεία δίκη. Ώρα να συναντήσεις τον πατερούλη μου. Ναταλία, μην το κάνεις! Σκάσε, βλάκα! Αν δεν με έπαιρνες τηλέφωνο να έρθω, θα σε είχε σκοτώσει τώρα. Αλλά σε ευχαριστώ για όλα, Κώστα. Γιατί μου βρήκες ρούχα, με πήγες και με έκρυψες στο σπίτι του φίλου σου και έτσι δεν κινδυνεύω. Ούτε εγώ ούτε περιουσία μου για αυτό το καθήκη. Και ξέρεις γιατί, κύριε Δρακόπουλε? Εσύ ρε μαλάκα τη βοήθησες!
Σήκωσε τον Κώστα. Και ετοιμάσου για αυτό που είπαμε. Άφησέ με, τι κάνεις μαλάκα. Σκάσε! Την τελευταία σου επιθυμία, κύριε Δρακόπουλε. Τουκ! Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την πολύτιμη βοήθειά σας και για τις πολύ ωραίες έρευνες που κάνατε για την υπόθεση του καθηγητή Κέρμαν και της κόρης του Ναταλίας, η οποία έκλεισε οριστικά. Μη μας ευχαριστείς, τη δουλειά μας κάναμε. Μισό λεπτό. Άλλοι δεν θα έμπαιναν καν στον κόπο να ασχοληθούν. Μπροστά στο σημαντικό έργο που επιτελείτε, τα μετάλλια που αποφάσισε να σας δώσει η ελληνική αστυνομία είναι το λιγότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, τόσο για τα καλά σας λόγια, όσο και των υπολείπων. Το αξίζετε. Και τελικά τι έγινε με την υπόθεση? Δεν σημειώθηκαν συλλήψεις, γιατί ο δολοφόνος Δημήτρης Δρακόπουλος αποφάσισε να δώσει τέλος στη ζωή του με μια σφαίρα στην καρδιά. Πολύ κρίμα. Μπορεί. Και τελικά η Ναταλία τι απέγινε? Δυστυχώς, το άψυχο σώμα της Ναταλίας βρέθηκε απανθρακωμένο στο αυτοκίνητο που επέβαινε. Ας τα αφήσουμε όμως τώρα αυτά. Σήμερα είναι μέρα χαράς. Αν και δυστυχώς ο αγαπημένος φίλος Μάκης Σωτηρίου δεν μπόρεσε να έρθει σήμερα για να σας τιμήσει λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Λοιπόν, στην υγειά σας και συγχαρητήρια. Απλά πρωτού τσουγκρίσουμε τα ποτήρια μας, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο και στο Στέφανό μας για την πολύτιμη βοήθειά του. Και παρόλο που δεν είναι εδώ σήμερα εξαιτίας ενός μικρού προβλήματος υγείας που αντιμετωπίζει, είναι σαν να βρίσκεται κοντά μας. Και όπως λέει πάντα ο αγαπημένος μας Στέφανος, με δύναμη και με θέληση ο άνθρωπος μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Θα ήθελα να πω ότι μπορεί να αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα στη ζωή, αλλά είναι να σηκωνόμαστε πιο δυνατοί από όσο πέφτουμε. Και να μην ξεχνάμε ότι ο Θεός είναι πάντα δίπλα μας όταν το χρειαζόμαστε. Και πως δεν έχει σημασία το χρώμα μας, η οικονομική μας κατάσταση. Πρέπει να το έχουμε τυφλή εμπιστοσύνη. Να ξέρετε πως η αγάπη και η στήριξή σας μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε το δύσκολο έργο μας. Να είστε πάντα νικητές. Και να θυμάστε, η ζωή είναι γεμάτη δυσκολίες, που αν τις ξεπερνάμε, είναι σαν να έχουμε κερδίσει όλα τα μετάλλια του κόσμου. Αρκετά όμως είπα. Ας πιούμε. Στην υγειά σας. Αυτό ήταν. Μπήκατε στο δρόμο μου και γι' αυτό θα μαρτυρήσετε. Θα σας θάψω όλους ζωντανούς. Ήρθε η ώρα να ξαναμοιραστεί η τράπουλα.